Αγαπητοί αδελφοί, σήμερα θα σας βάλω το δεύτερο μέρος της ομιλίας του γέροντος και του ηγουμένου του Παρθενίου, της Μονής του Αγίου Παύλου, όπου μίλησε για τις ταυτότητες, μίλησε για τους πολέμους, για τα γεγονότα που έρχονται, για όλα αυτά εδώ πέρα, επειδή ήταν πολύ μεγάλη. Τώρα σήμερα το δεύτερο μέρος και έχει ως εξής να θυμάστε, θα μιλήσει τώρα ακόμα για αρκετά λεπτά ο γέροντας. Στη συνέχεια υπάρχει μία διακοπή όπου μιλάει και τονίζει κάποια πράγματα ο καθηγητής ο Γιώργος ο Παύλος, διότι συνέβη στην πυρό ο Γιώργος Παύλος όταν έβγηκε πρόσφατα στο Άγιον Όρος, και στη συνέχεια μία παρέμβαση δικιά μου, και στη συνέχεια το δεύτερο κομμάτι, το οποίο ουσιαστικά τα έχουμε ξεχάσει έτσι, από τα πολλά που είχαμε, και το βάλαμε και εκείνο. Ακούστε τα λοιπόν, έτσι με την σειρά όπως είπαμε. Σας εύχομαι καλή δύναμη, ο Χριστός και η Παναγιά μαζί σας, και καλή Παναγιά να έχετε μέρες που είναι. Και συνεχίζουμε από το σημείο, συγγνώμη, εκεί που σταμάτησαμε στο πρώτο μέρος, που μιλούσε για την Ορθοδοξία, ότι χτυπάνε την Ορθοδοξία. Πάμε να την ακούσουμε τη συνέχεια. Όποιος θα βάλει με τον Ιησού Χριστό, ας τιμάσει και την καταδίκη του, να πούμε. Και να ξέρεις, όλοι αυτοί που έχουν κάνει τον νόμο για το τρίτο φύλο, για την ανομαλία αυτή, εάν δεν ανακαλέσουν και μετανιώσουν την υπογραφή τους, δεν θα δει κανένας από αυτούς πρόσωπο Θεού. Το λόγο επισήμως το λέγω. Θα τους πει ο Χριστός, ποιοι είστε εσείς. Είμαστε εμείς καμάνοι πρωθυπουργούς, αλλά δεν σας γνωρίζω. Πέρα από μου. Αυτές είναι ατιμίες, να μου. Ζει. Και δεν έχουν το δικαίωμα να το κάνουν αυτό το πράγμα. Αλλά θα το κάνουν γιατί είναι παραβάτες. Μισούν την Ορθοδοξία, γέροντα. Μισούν την Ορθοδοξία. Και μισούν τον Χριστό. Μισήσουν και αν εμένα το λόγο μου τήρησα και τον μέτρο τηρήσουν και κατεξίζουν. Άρα αυτός είναι ο νικητής μας. Μισούν τον Χριστό, ναι. Γι' αυτό τα κάνουν. Έλεγε ο Χριστός στον κόσμο. Δύο εντολές είναι οι μεγάλες του νόμου και των προφητών. Και του λένε, διδάσκαλε, ποιες είναι αυτές οι εντολές. Λέει, η πρώτη εντολή και μεγάλη, αγαπήσεις Κύριο τον Θεό σου, εξ όλης ψυχής και εξ όλης τυανίας, μόνο μας την αγάπη και το είναι. Και η δεύτερη εντολή είναι να αγαπήσεις τον πλησιό σου σε αυτόν. Και το απαντάνε οι άνθρωποι και του λένε, διδάσκαλε, πώς τη θέλει ο Θεός την αγάπη. Και του συμπέ την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Άνθρωπος της εκατέβαινε από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχών και οι ληστές περιέπεσε. Και αφού τον πιάσανε οι ληστές και τον ειδήσαν και του πήραν τα ρούχα και τον ό,τι είχε και δεν είχε, το έσανε χέρι, το πετάξανε κάτω, στη Σάρα κάτω στο βλεμό. Και λέει ο Χριστός, ιερεύς του Κυρίου εκείνου Εβραίος, επέρασε και τον είδε που έκλαιγε και φώναζε γιατί ήταν σκοτωμένο και αντιπαρήσε. Και του έδωσε κανένα βοήθεια. Λεβίτης γεννούμενος αιτιοδό και αυτός Εβραίος, τον είδε και αυτός και αντιπαρήσε. Σαμαρίτης της λέει οδεύον δίωδο, άκουσε φωνές και κλάματα και αυτά. Και βγαίνει στην άκρη του δρόμου και του λέει, αδελφέ μου, γιατί κλαις να πούμε. Με σκότωσαν, λέει, οι ληστές. Κι αν σε σκότωσαν, του λέει, οι ληστές. Για μένα τελείωσε. Θα κάτσεις απόψε εκεί πέρα.
θα σε φάνε τρία ζουλάπια. Δεν έχει δίκη, γιοτάκια, πράγματα, τίγρες. Με σκότωσαν, λέει, οι ληστές. Καλά λέει. Εγώ δεν σε αφήνω, λέει. Και κατέβηκε από το βαϊδουράκι του και πήγε κάτω. Και το πρώτο που έκανε, είχε ένα τροπαδάκι και είχε μέσα λίγο για την πορεία του, γιατί πήγαινε κάπου για το όχυρό του, σε μια πόλη. Είχε λίγο κρασάκι και λίγο λαδάκι και διάφορα για την πορεία του. Και βγάζει το κρασί, είχε νερό και το πλύνε τις πληγές. Και βγάζει και το λάδι και τον άδειψε. Και εφορούσε 2 χιτώνες, λέει, όπως είπε ο Χριστός. Βγάζει τον ένα χιτώνα, μια αποκαμίσα και ένα αποσυναντημένο ο Χριστός. Και το χιτώνα. Τον κουμπώνανε εκεί, αυτή ήταν, έτσι διόταν τότε. Ναι, αλλά να σημειώσουμε ότι ο Σαμαρίτης ήταν δωροδάτης. Ενώ οι Εβραίοι που ήταν και ιερεύς και προσήλυτος, τον είδαν εκεί πέρα, δεν είχε σημασία. Αυτός όμως, ο Σαμαρίτης έκανε όλο αυτό. Και του λέει, αφού τον τίμασε λιγάκι και τον έντυσε να μην, πάμε, του λέει. Πάμε, έτσι αφήνω εγώ να σε φάνε τα ντουλάπια, λέει. Λέει, δεν μπορώ, λέει, είμαι σκοτωμένος. Τι δεν μπορεί, λέει, μπορείς, δεν μπορείς. Δεν μπορώ, λέει, είμαι σκοτωμένος και έκλαιγε. Τον να πάει λοιπόν να βγάλει στο δρόμο, του βγάλει το βαϊδουράκι και τον πάει σε ένα πανδοχείο. Και λέει στον παντοδόχο, λέει, σε παρακαλώ, λέει, κύριε μου, αυτόν τον βρήκα τον άνθρωπο σκοτωμένο από τους φοιτητές. Είναι πεινασμένος, διψασμένος, σκοτωμένος, νηστικός, τρέμει, πλύνετε τον, καθαρίσετε τον και δώστε τη λίγα φαγάτη να φάει και βγάζει 2 δινάρια και του λέει, πάρε 2 δινάρια προκαταβολή και εγώ πάω σε μια πολιτεία για το οχυρό μου, σε 3 μέρες θα γυρίσω. Και σας υπόσχομαι ότι ό,τι προχωράσει την έξοδο θα σας τα πληρώσω. Και αφού τους ανέλησε αυτό ο Χριστός, τους ρωτάει μετά τους κομικούς αυτοί που ήταν εκεί, ποιος έκανε καλό στους ληστάδες σε αυτόν τον άνθρωπο που τον σκοτώσαν οι ληστές. Φυσικά οι Σαμαρίτες, αλλά οι Σαμαρίτες ήταν οι δωροδάτες. Ούτε καν οι χριστιανοί δεν ήταν. Οι χριστιανοί που πιστεύαν τον Θεό έδωσανε, ούτε σημασία έδωσανε. Αυτός παρόλο που ήταν δωροδάτες, μπορεί να ήταν δωροδάτες, αλλά είχε ανθρωπιά πάνω του. Και λέει ο Χριστός μετά, πολύ σωστά, ότι ο Σαμαρίτης έκανε έλεος σε αυτόν τον σκοτωμένο άνθρωπο. Πορεύεστε, λέει και εσείς, ό,τι έκανε ο Σαμαρίτης να κάνετε και εσείς. Έτσι. Γέροντα, είσαι πάρα πολλά χρόνια μοναχός. 60 χρόνια πόσο είσαι, 70, εδώ στο μοναστήρι. 72. 72. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει τίποτε πιο όμορφο από τον Χριστό? Όχι. Όχι. Πώς το νιώθεις εσύ αυτό εδώ, πώς το ζεις? Το ζω όπως το έχει περιγράψει όπως το έχει περιγράψει ο Απόστολος. Ο Απόστολος. Πες πώς το έχει περιγράψει και θα το βρούμε. Ο Ανδρέας, ο Διαχριστός Αλλός. Όποιος διαβάσει τον φίλο του, θα δει πώς περιγράφει τον παράδοση και πώς περιγράφει την... Ο Άγιος Ανδρέας, ο Διαχριστός Αλλός. Ο Διαχριστός Αλλός. Ναι. Που του έδωσε ο Χριστός να δοκιμάσει κάτι πικρό, κάτι γλυκό,
μετά κάτι πιο πικρό και κάτι πιο γλυκό. Πολύ ωραίο. Μέχρι σε αυτό το σημείο ήταν το πρώτο μέρος της ομιλίας του γέροντος. Τώρα θα κάνει κάποια παρέμβαση ο καθηγητής, θα τονίσει έτσι κάποια σημεία, στη συνέχεια εγώ και ακολουθεί όπως είπαμε. Ευχαριστούμε Χρήστο για αυτό το βίντεο με τον πατέρα Παρθένιο, τον ηγούμενο της Μονής Αγίου Παύλου, ένας άνθρωπος σχεδόν 100 ετών, λίγο πριν τα 100. Ένα μνημείο της ιστορίας, μνημείο του Αγίου Όρους και μνημείο της Ελλάδας. Ο ίδιος ζήτησε, του δώσαμε να διαβάσει ένα κείμενο που είχαμε γράψει ως δίκτυο ελληνισμού για τις ψηφιακές ταυτότητες και για τον προσωπικό αριθμό, και εγώ δεν είχα χρόνο, έφυγα την άλλη μέρα και μετά ο ίδιος έψαξε, βρήκε μέσω ενός φίλου το τηλέφωνό μου και μου είπαν οι πατέρες εκεί ότι ο γέροντας θέλει να σας δει, του άρεσε αυτά που γράφετε στο φυλάδιο αυτό, και μετά ξαναγύρισα από μερικές ημέρες και πήραμε αυτή τη συνέντευξη. Σχεδόν 100 χρονών άνθρωπος, καθόταν τόση ώρα και μας μιλούσε. Τον ευχαριστούμε καταρχάς, να έχουμε την ευχή του, και νομίζω ότι βλέπουμε εδώ έναν ρεαλισμό. Τι είναι το Άγιον Όρος και τι είναι η Ορθοδοξία. Αυτό το ρεαλισμό που περιέγραψε και την ιστορία του ληστή που τον έσωσε ο μη Ιουδαίος Σαμαρίτης, που ήταν ειδωλολάτρες, όπως λέει ο πατήρ Παρθένιος. Δηλαδή ο Χριστός δεν χαρίζεται και το ιερατείο της εποχής του το βάζει έτσι και δείχνει όλο το πρόβλημα και βάζει έναν Σαμαρίτη να κάνει αυτό που θα έπρεπε να κάνουν οι άνθρωποι που λένε ότι πιστεύουν στο Θεό, που είναι η αγάπη. Αυτό ήταν πολύ μεγάλο μάθημα. Ένιωθα όπως όταν μας περιέγραφε αυτή την ιστορία, ότι τα ζούσε σαν να ήταν εκεί, σαν να ήταν παρόν. Όπως και το άλλο γεγονός που είπε ότι όλοι που κάνουν αυτά που κάνουν τώρα, όπου νομιμοποιούν γάμο άνδρα με άνδρα, γυναίκα με γυναίκα, ότι ο Χριστός θα τους πει δεν σας γνωρίζω. Δηλαδή ο κύριος Μητσοτάκης και όλη η παρέα και όλοι οι πολιτικοί, οι οποίοι αυτή τη στιγμή παραβιάζουν και το Σύνταγμα, παραβιάζουν και την λογική. Άλλο πράγμα, ο κάθε άνθρωπος έχει τις αμαρτίες του, έχει το σταυρό του, αλλά το να προσπαθούν να αλλάξουν την φυσιολογία του ανθρώπου και να νομιμοποιούν πράγματα τα οποία άκουσα ότι και στην Ευρώπη κάποιο δικαστήριο αποφάνθηκε εναντίον αυτού του γάμου ομοφυλόφιλων ανθρώπων, ζευγαριών, ότι αντίκειται στο φυσικό δίκαιο, αντίκειται σε όλη την έννοια περί του ανθρώπου. Και με πόση απλότητα ο πατήρ Παρθένιος μας λέει ότι ο Χριστός θα τους πει, κύριε Μητσοτάκη, δεν σας γνωρίζω.
«Κύριοι, δεν σας γνωρίζω». Αυτό ήταν έτσι εντυπωσιακό όταν το περιέγραφε. Μακάρι να μετανοήσουν, μακάρι να αλλάξουν οι πολιτικοί μας, μακάρι να έρθουν σε αυτόν. Μακάρι. Απ' την άλλη μεριά όμως, ένας ηγούμενος, ένας μοναχός κοντά 100 ετών μας είπε αυτά που θα έπρεπε όλη η Εκκλησία, όλη η ιεραρχία της Εκκλησίας ίσομη να μας λέει και να υπερασπίζεται. Δυστυχώς είμαστε σε μια άσχημη κατάσταση. Είναι σε μια άσχημη κατάσταση. Δηλαδή ο Αρχιεπίσκοπος μας δεν καταλαβαίνει ότι αυτές οι ταυτότητες και αυτός ο προσωπικός αριθμός είναι προσβολή προς τον άνθρωπο. Είναι παραβίαση της έννοιας του ανθρώπου ως πρόσωπο, ως βαπτισμένος άνθρωπος. Γιατί η Εκκλησία, η ιεραρχία της Εκκλησίας αποδέχεται αυτά όλα τα γεγονότα? Βεβαίως εξηγείται, είναι τα χρήματα στη μέση. Είναι τα χρήματα που σταύρωσαν τον Χριστό, σταυρώνουν και σήμερα την Ελλάδα και την Εκκλησία. Δυστυχώς. Αυτά, φίλοι και φίλες. Αβραάμ, αν έχουμε κάποια σχόλια, κάτι να μας δώσεις εδώ πριν κλείσουμε την κουβέντα μας, θα ήταν ενδιαφέρον. Υπάρχουν έτσι κάποια σχόλια, βασικά περισσότερο ο κόσμος έτσι του άρεσαν πάρα πολύ οι ομιλίες, πολύ χρήσιμες και αναφέρουν ότι είναι άγιοι άνθρωποι. Μάλιστα ένας τηλεθεατής έγραψε το εξής, που μου άρεσε αυτό διότι δεν το ήξερα. Ο ίδιος ο Άγιος Παΐσιος είπε για τον γέροντα Παρθένιο ότι είναι το αγαπημένο παιδί της Παναγίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, μου το έγραψε εδώ ένας τηλεθεατής. Επίσης, εδώ πέρα μια άλλη τηλεθεάτρια λέει ότι συνέβη και θαύμα από τον γέροντα Παρθένιο, και αναφέρουν όχι μόνο ένας, 2-3 τουλάχιστον έχω δει που λένε ότι είναι άγιος άνθρωπος ο γέροντας Παρθένιος και φυσικά και ο γέρον Γαβρίλ. Και βλέπουμε πόσο απλός είναι, πόσο σαν παιδάκι. Ναι, σαν παιδάκι. Σε μένα προσωπικά συνέβη το εξής με τον γέροντα Παρθένιο, ότι ήταν το πρώτο βίντεο, γιατί με κατέβασαν αργότερα κι άλλα, ήταν το πρώτο βίντεο που με κατέβασε το ίδιο το YouTube πριν από χρόνια, όταν μιλούσε για διάφορα άλλα θέματα, για τους Εβραίους και τα λοιπά. Κατευθείαν τα κατέβασαν. Ήταν με τον γέροντα Παρθένιο, ήταν το πρώτο μου βίντεο που με κατέβασε. Και μάλιστα τώρα είπα σε μια τηλεθεάτρια αν μπορεί κάποια μέρα να μας, τουλάχιστον αν είναι ευλογημένο, να μας πει για το θαύμα, τι συνέβη. Δεν περιγράφει τώρα. Μάλιστα. Όχι, ναι. Αυτά έτσι γενικά και από εκεί πέρα ο κόσμος έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Για όλα αυτά που μιλήσαμε σήμερα έδειξαν πραγματικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Βέβαια. Με συγχωρείτε κύριε καθηγητά, αν θέλατε να βάζαμε και ένα τελευταίο κομμάτι της συνέντευξης του γέροντα Παρθενίου, ναι, που εκ παραδρομής παραλήφθηκε. Είναι ένα χαριτωμένο κομμάτι, αφορά... Γιατί Χρήστο δεν ανοίγει την κάμερα, τώρα που μιλάς σε βλέπουν οι άνθρωποι και βλέπουν ένα μαύρο κουτί. Ας βάλουμε αυτό, είναι από τότε... Δεν ανοίγεις την κάμερά σου να μας πεις και εσύ τα σχόλιά σου. Μην κρύβεσαι. Τώρα θα βάλουμε το δεύτερο μέρος. Τον ευχαριστούμε Παρατηρούμε για όλη τη βοήθεια την τεχνική. Είναι μηχανικός, ήταν και φοιτητής μας εδώ στο Πολυτεχνείο. Χρήστο, κατέβασε λίγο την κάμερα, δεν σε βλέπουμε, σε κόβει.
σιωπούμε μπροστά στους γέροντες, οι οποίοι βλέπουμε ότι πραγματικά μαθητεύουν στο Χριστό, αναφέρονται διαρκώς σε παραβολές, σε κείμενα, ζωντανεύουν τη διδασκαλία και αυτό κηρύττουν. Βέβαια. Ας δούμε και αυτό το τελευταίο. Εγώ να πω τώρα πριν το βάλεις στο βίντεο να παίξει Χριστό, ότι τι παρατηρούσα. Ότι όταν οι ερωτήσεις μου ήταν λίγο έτσι διανοητικές, προσπαθούσαν να είναι όσο πιο απλές, ο γέροντας απαντούσε βέβαια, αλλά σε πιο έτσι απλές ερωτήσεις απαντούσε πολύ περισσότερο. Δηλαδή, όταν τον ερώτησα αν υπάρχει κάτι πιο όμορφο στον κόσμο από τον Χριστό, μου ανέφερε τον Άγιο Ανδρέα τον Διαχριστόν Σαλό και μετά ανέφερε και την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Δηλαδή, η απάντησή του ήταν μέσα από αυτές τις διηγήσεις, ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο όμορφο από τον Χριστό. Είναι κάτι το οποίο έχουμε ανάγκη σήμερα να το σκεφτούμε όλοι μας, γιατί ο Χριστός έχει γίνει ένα σύμβολο θρησκευτικό, αλλά και με τον λάθος τρόπο. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν δώσει όλη τους τη ζωή και έχουν μία σχέση προσωπική, ρεαλιστική με το πρόσωπο του Χριστού, το πρόσωπο της Παναγίας, και αυτό είναι το μεγαλείο του Αγίου Όρους, το οποίο ξεπερνάει την συνήθη κατάσταση και περιγραφή πραγμάτων, ένα βίωμα το οποίο μπορεί ο άνθρωπος να το βιώσει όταν είναι εκεί παρόν, αλλά και δεν μεταφέρεται εύκολα. Και νομίζω ότι του είμαστε ευγνώμονες πραγματικά, και εγώ αισθανόμουν μεγάλη ευγνωμοσύνη το ότι κάθισε τόση ώρα, σχεδόν 2 ώρες ήμασταν μαζί, 100 χρονών άνθρωπος, και να συγκεντρώνει τη σκέψη του, να προσπαθεί να απαντήσει και με τόση καλοσύνη ως ένα παιδάκι. Πραγματικά. Και αυτή η μαρτυρία του Αγίου Παϊσίου που δεν την ξέραμε είναι συγκινητική. Ότι ο πατήρ Παρθένιος είναι το αγαπημένο παιδί της Παναγίας. Το είπε ο Άγιος Παΐσιος. Μεγάλη και συγκινητική κουβέντα. Τους ευχαριστούμε όλους λοιπόν αυτούς τους αγιορείτες, Χρήστο, Αβραάμ, Νίκο, Γιάννη Ασιόγλου. Τους ευχαριστούμε αυτούς τους ανθρώπους. Χρήστο, προχώρα. Μου λέει, παιδί μου, να κάνεις προσευχή στην Παναγία. Και η κυρά μας η Παναγία θα σε βοηθήσει. Και τι προσευχή να κάνω, μαμά, λέω. Μου πήρε μια εικόνα την καλαφούσα. Μια κομμετάκι τέτοιο, μια κάτι, και μου την έβαλε και χαμηλά την πέρα, γιατί ήμουν τότε 16 χρόνια, με μικρός. Έκανε και τη νύχτα έκανα προσευχή. Και την παρακαλούσα, λέω, Παναγία μου, σε παρακαλώ, βοήθησε με να βρω μια δουλειά, να βοηθήσει τα αδέρφια μου, να βοηθήσει τους γονείς μου, να πάμε λιγάκι έτσι κάτι να έχουμε. Για μένα δεν με παρανοιάζει, γιατί δεν με πλήγει. Εγώ λέω, οπωσδήποτε θα περάσω. Και κάθομαι να προσευχόμουν. Όλη μέρα είχαμε δουλειά εκεί. Στα περιβόλια, στον κήπο, στον Ρέντα, στα ζώα. Και το βράδυ εκεί μαζευόμαστε εκεί πέρα. Έκανα λοιπόν την προσευχή μου. Άρχισε τη 12 η ώρα. Μισή ώρα διάβαζα πατερικά βιβλία, διάφορα βιβλία, και μισή ώρα έκανα το σχέδιο προσευχή. Γιατί προσευχή? Ό,τι μου λέει η μητέρα μου. Η μητέρα μου κάνει, παιδί μου, προσευχή. Και έλεγα, Παναγία μου, σε παρακαλώ, κόνομισε μου μια δουλειά. Να μπορώ να δουλέψω, να βοηθήσω τους γονείς μου, να βοηθήσω τα αδέρφια μου, τους αδερφές μου. Έτσι να μου φέρω. Το έλεγα, μια βραδιά, την άλλη βραδιά, την άλλη βραδιά.
Μια βραδιά λοιπόν εκεί που έκανα την προσευχή και τελείωσα την προσευχή, έμανα μετά 3 μετάνοιες, μισή ώρα κρατούσα την προσευχή. Έκανα 3 μετάνοιες και έλεγα Παναγία μου σε παρακαλώ βοήθησέ με, Παναγία μου σε παρακαλώ βοήθησέ με, Παναγία μου σε παρακαλώ βοήθησέ με. Την προσκυνούσα, εστάβρανα το μαξιλαράκι μου έτσι και πέρα, 3 φορές και ξάπλωνα. Την άλλη μέρα πάλι το βράδυ το ίδιο. Την άλλη μέρα πάλι το ίδιο. Ωστόσο μου έγινε αυτό το πράγμα συνήθισμα. Και μια βραδιά που προσευχόμουν, δεν ξέρω πόση ώρα ήταν εκεί πέρα, αποτιμήθηκα έτσι όρθιος, τι έπαθα, δεν ξέρω τι έπαθα. Και ήμουνα 1 ώρα, μισή ώρα, 2 ώρες πόσο. Έτσι όρθιος, σαν ένα άλλο πράγμα. Όταν ήρθα λοιπόν στον εαυτό μου, λέω, εντράπηκα και λέω, Παναγία μου, συγχώρεσέ με. Τι έπαθα να μου εκεί πέρα, συγχώρεσέ με. Και πάνω τις μετάνοιες αυτό. Και μόλις έπεσα εκεί και έκανε να με πάρει ο ύπνος, ακούω φωνή από την εικόνα. Και μου λέει, παιδί μου, εσύ να πάει να γίνεις καλόγερος. Μια αγγελική θεϊκή φωνή. Ετσαράστηκα λιγάκι γιατί δεν περίμενα αυτό το πράγμα να μου πει. Τι πράγμα είναι λίγο αυτό. Και πλέον δεν μπορούσα να κοιμηθώ όλη νύχτα. Την άλλη μέρα λοιπόν προετοιμάστηκα, λέω μου κάνει ο πειρασμός και μου κάνει καμιά πατεωνιά και μου κάνει καμιά και πάθω καμιά ζημιά. Και παρακαλούσα, Παναγία μου, σε παρακαλώ βοήθησέ με. Και μετά που τελείωσα ξαναέπεσα πάλι και μόλις έπεσα και σκεπάστηκα να μην και μετά και έκανα να πάρω ύπνος, ακούω πάλι τη φωνή. Και σηκώθηκα λοιπόν και λέω Παναγία μου, σε ευχαριστώ, αλλά αυτό λέω, δεν μπορούσα να το κάνω γιατί δεν είχα τάση για μοναχώνα μου. Ούτε προσευχόμουν για να μοναχώς. Ούτε είχα καμιά τάση τέτοια. Και στενοχωρεύτηκα και πάω και βράζω λίγο γάλα σε ένα μπουλικάκι και το βράζω για να βάλω λίγο ψωμάκι μέσα να πάω να βγω στη δουλειά γιατί είχαμε ζώα, είχαμε δουλειές, είχαμε και αυτά. Και μόλις πήγα να φάω το γάλα εκεί πέρα, κάποιος έρχεται στο αριστερό, στο δεξιό αυτή και μου λέει εσύ καλόγερος και γίνεις. Γυρίζω, δεν είδα κανέναν. Όρθιος τώρα, όρθιος. Γυρίζω να πάω και εγώ ποτέ να μου τα αυτή. Εσύ καλόγερος θα πανηγίνεις. Γυρίζω και κανέναν. Παγασί, μου φώναζε πότε από εδώ, πότε από εκεί. Γυρίζω πίσω, δεν είδα κανέναν. Γυρίζω πίσω, δεν είδα κανέναν. Λέω, καλέ μου, λέω, εσύ που φωνάζεις και μου λες ότι είναι καλόγερος, ποιος είσαι να μου. Για σε παρακαλώ να σχεδόν ποιος είσαι να μου φωνάζεις. Και τον χορεύτηκα, τα σκόνημα και φεύγω και πόνοι πέρα. Και ούτε έφαγα τίποτα και έφυγα μέχρι το μεσημέρι μου να είχαμε ένα μετόχι που γινόταν αυτό. Τωρία. Και έμεινα όλη το πρωί μέχρι τις 2 η ώρα το μεσημέρι, ήταν θεριστής Ιούνιος. Έμεινα ανησυχός λοιπόν. Αλλά τότε με πιάσε μια πείνα, λέει μια ιστορία ότι η πείνα μάτια δεν έχει και αν έχει δεν βλέπει να μου. Και αν έχει μάτια δεν βλέπει να μου. Τον στραβώνει η πείνα. Και άφησα το γάλα και πάνω σαν τραπεζάκι να πούμε εκεί πέρα, σε ένα κομμωδίνο. Και είχα 3 γατιά που ήταν κλεπτούρικα που ήταν στο σπίτι που είχαμε, γιατί ήταν κάμπος.
Και όταν πήγα ήταν τα γατιά και οι πόρτες ανοιχτές, όλα φυλάγανε εκεί πέρα. Δεν πέραξαν το γάλα. Ούτε το ψωμί. Και λέω μέσα από τα χωράφια που είναι εκεί πέρα τώρα, λέω θα πάω να φάω, λέω. Και ό,τι θέλει εκεί, ποιος φωνάζει και ποιος... Δεν πήγα λοιπόν εκεί πέρα. Και πάω για το γάλα, λέω το γάλα, λέω το χωράνε τώρα οι γάτες μου. Οι γάτες μου, το γάλα, το ψωμί. Πάω εκεί πέρα, βλέπω το γάλα απείρακτο. Και ήταν έτσι, ξεθυμμένο πάνω σε ένα τραπεζάκι. Και οι γάτες ήταν εκεί έτσι, ξαπλωμένες. Μάλιστα. Χρήστο, φάνηκε ότι είχες πηδήσει αυτό το βίντεο, αλλά ήταν για καλό. Γιατί ξεχώρισε και το είδαμε πιο προσεκτικά, διότι άρχισε από εκεί και κάτω, μετά στο επόμενο βίντεο που έλεγε «Καλόγυρος θα γίνω, δεν θα γίνω, εγώ θα φάω τώρα». Είπε κάτι τέτοιο και λέει «Είτε γίνω καλόγυρος, είτε γίνω, εγώ θα κάτσω να φάω τώρα», γιατί όλη την ημέρα δεν είχε φάει. Γιατί αυτή η φωνή δεν τον άφηνε να φάει. Ευχαριστούμε Χρήστο Μαρινόπουλε και εσένα Αβραάμ και όλους τους φίλους εδώ. Αυτό ήταν, αγαπητοί αδελφοί, και το δεύτερο μέρος. Εδώ ακολούθησε μετά κάποιες παρεμβάσεις μας, έτσι, για να γνωρίζετε και τα όσα έχουν υποθεί. Ο Χριστός και η Παναγιά μαζί σας μέχρι το επόμενο βίντεο. Είναι η ομορφιά της Ελλάδας.